Ήταν παπάς, αλλά για τους Οθωμανούς ήταν ένας από τους πιο επικίνδυνους ανθρώπους στην Κρήτη. Τον αποκαλούσαν τελή παπά, δηλαδή γενναίο και παράτολμο. Το πραγματικό του όνομα ήταν Ιωάννης Μαρκάκης. Η ιστορία του δεν είναι μύθος, δεν είναι θρύλος. Είναι μια πραγματική ιστορία, από μια εποχή που η πίστη και ο πόλεμος συναντήθηκαν. Ο Ιωάννης Μαρκάκης γεννήθηκε το 1788 στον οικισμό Μανουσανά, που σήμερα δεν υπάρχει. Μεγάλωσε σε μια Κρήτη υπό Οθωμανική κυριαρχία, όπου η καθημερινότητα ήταν γεμάτη ένταση και ανασφάλεια. Σε νεαρή ηλικία έγινε μοναχός στη Μονή Οδηγήτριας και πήρε το όνομα Ιωάσαφ. Όμως η ζωή του δεν περιορίστηκε στη θρησκευτική απομόνωση. Η εποχή απαιτούσε επιλογές και ο Μαρκάκης ήρθε σε επαφή με τοπικούς οπλαρχηγούς, μαθαίνοντας τον τρόπο δράσης των επαναστατών. Έμαθε τον κλεφτοπόλεμο, τις ενέδρες, τις γρήγορες επιθέσεις. Σύμφωνα με πηγές, συμμετείχε τόσο σε χερσαίες συγκρούσεις, όσο και σε επιδρομές στη θάλασσα. Δεν ήταν απλώς ένας μοναχός που πήρε τα όπλα, ήταν ήδη ενεργός αγωνιστής. Το 1810 η φήμη του ως προστάτη των χριστιανών είχε εξαπλωθεί σε ολόκληρη την Κρήτη. Τα κατορθώματα και οι ηρωικές του πράξεις είχαν ξεσηκώσει ολόκληρη τη Μεσαρά. Οι Οθωμανοί άρχισαν να τον κυνηγούν. Και του έδωσαν δύο χαρακτηρισμούς. Ντελής παπάς, ο γενναίος και ασυγκράτητος παπάς, και Χαΐνης, ο επικίνδυνος επαναστάτης. Τα ονόματα αυτά δείχνουν πώς τον έβλεπαν. Όχι απλώς ως αντίπαλο, αλλά ως απειλή. Η δράση του δεν άργησε να προκαλέσει αντιδράσεις. Μετά από πιέσεις των Οθωμανών, η Εκκλησία τον αποσχημάτισε. Έπαψε δηλαδή να είναι επίσημα ιερέας. Από εκεί προέκυψε και το όνομα, Ξοπατέρας. Παρόλα αυτά, δεν εγκατέλειψε τη Μονή Οδηγήτριας. Αντίθετα, παρέμεινε εκεί, σε έναν χώρο που είχε ήδη μετατραπεί σε κέντρο αντίστασης. Στα χρόνια που ακολούθησαν, έγινε γνωστό σε όλη τη Μεσαρά. Συνεργάστηκε με άλλους αγωνιστές και συμμετείχε σε συγκρούσεις. Η φήμη του μεγάλωσε. Για τους ντόπιους ήταν ένας από τους ανθρώπους του αγώνα. Για τους Οθωμανούς, ένας στόχος. Λίγο πριν το τέλος του, σημειώθηκε ένα καθοριστικό γεγονός. Ο Ξοπατέρας σκότωσε έναν γενίτσαρο, γνωστό ως Αργολίδη. Το όνομα αυτό εμφανίζεται σε ορισμένες πηγές και συνδέεται με την ένταση που ακολούθησε. Η αντίδραση ήταν άμεση. Ένα μεγάλο Οθωμανικό σώμα, αποτελούμενο από εκατοντάδες άνδρες, κινήθηκε προς τη Μονή Οδηγήτριας. Ο Ξοπατέρας βρέθηκε πολιορκημένος. Μαζί του είχε λίγους άνδρες και μοναχούς. Οι δυνάμεις ήταν άνισες. Οχυρώθηκαν στον πύργο της Μονής. Η μάχη που ακολούθησε ήταν σκληρή. Παρά τη μειονεκτική θέση, ο Ξοπατέρας αντιστάθηκε. Σύμφωνα με καταγραφές, κατάφερε να σκοτώσει δεκάδες αντιπάλους και να τραυματίσει πολλούς ακόμη. Όμως οι ενισχύσεις δεν έφτασαν ποτέ. Οι Οθωμανοί περικύκλωσαν πλήρως τον χώρο και στο τέλος έβαλαν φωτιά. Ο Ξοπατέρας πολέμησε μέχρι το τέλος. Σκοτώθηκε το 1828 στη Μονή Οδηγήτριας. Ο πύργος όπου έδωσε την τελευταία του μάχη υπάρχει μέχρι σήμερα. Αν θέλεις να ανακαλύπτεις περισσότερες τέτοιες αληθινές ιστορίες από ανθρώπους που έζησαν, πολέμησαν και άφησαν το αποτύπωμά τους, μπορείς να στηρίξεις αυτή την προσπάθεια με μια εγγραφή. Η ιστορία του Ξοπατέρα δεν είναι θρύλος. Είναι μια πραγματική ιστορία. Από την εποχή της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Μια εποχή όπου άνθρωποι άλλαξαν ρόλο, γιατί οι συνθήκες το απαιτούσαν.
Ένας μοναχός έγινε πολεμιστής και το όνομά του μπορεί να μην είναι από τα πιο γνωστά, αλλά παραμένει μέρος της ιστορίας. Αν αυτή η ιστορία σου κίνησε το ενδιαφέρον, στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο θα βρεις τα e-books μας, με περισσότερες αληθινές ιστορίες από την ιστορία μας, δοσμένες με τον ίδιο τρόπο. Αν θέλεις να στηρίξεις αυτή την προσπάθεια, μπορείς να εγγραφείς στο κανάλι και να μας ακολουθήσεις και σε TikTok, Facebook και Instagram, για να συνεχίσουμε να φέρνουμε στο φως ιστορίες που αξίζει να θυμόμαστε.